κασεροπιτάκια, πεντανόστιμα, αφράτα και πάρα πολύ εύκολα. Είναι σαν σφουγγαράκια. Λοιπόν, θα χρειαστώ 200 γραμμάρια γιαούρτι στραγγιστό, 130 γραμμάρια ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο, ένα αυγό και ένα σπράδι, λίγο αλάτι, μπαχαρικά, 350 με 400 γραμμάρια περίπου αλεύρι όσο σηκώσει και ένα μπέικιν. Ρίχνω και 100 γραμμάρια τριμμένο κασέρι, ό,τι θέλω, κάνω μπαλάκια και ψήνω στους 170 βαθμούς στον αέρα